Εδώ βλέπετε τον τρόπο που κωδικοποιούμε όλα μας τα δείγματα. Πάντα έχουμε τον κωδικό του δείγματος, έχουμε το είδος, πότε έγινε ένα πολλαπλασιασμός και μετά με αυτά τα στοιχεία πηγαίνουμε στον υπολογιστή μας και εκεί υπάρχουν τα δεδομένα συλλογής, τα δεδομένα χαρακτηρισμού και αξιολόγησης, τα δείγματα που δώσαμε και τις ποσότητες που δώσαμε, τα ποσοστά βλαστικής ικανότητας, οπότε έχουμε όλη την πληροφορία για το κάθε δείγμα μας. Σε αυτούς τους θαλάμους διατηρούμε ό,τι μπορεί να διατηρηθεί σε μορφή σπερμάτων. Επειδή δεν μπορούν να διατηρηθούν όλα τα είδη σε μορφή σπερμάτων, υπάρχουν και οι ζωντανές συλλογές ή συλλογές υπαίθρου. Έχουμε ζωντανές συλλογές από φυλλοβόλα δέντρα, από ακρόδρια, από ελιές, από εσπεριδοειδή, από αμπέλι. Είναι σίκαλη, είναι ένα φυτό το οποίο είναι βορείων περιοχών, προέρχεται από τη Βέβεια, από τη Φλόρινα, μεγάλη σε ύψος, πολλά καλά ποιοτικά χαρακτηριστικά, κυρίως γλυκαιμικούς δείκτες. Αυτός είναι ένας τρόπος να επαναεντάξεις τις παραδοσιακές ποικιλίες στις σύγχρονες συνθήκες. Εδώ τη βάλαμε σε πειράματα, διαλέξαμε τα καλύτερα φυτά, όχι του 1900, ούτε του 1950, τα καλύτερα φυτά του 2025, του 2023, 2024 και 2025. Οπότε τα καλύτερα φυτά αυτά απομακρύναμε φυτά τα οποία δεν είναι παραγωγικά, δεν προσαρμόζονται για να αυξήσουμε την παραγωγικότητά της και το καταφέραμε. Τρέξαν 4 προγράμματα γι' αυτό, αυτά που σου είπα. Σίκαλη Βέβης, πλακέ φασόλι Πρεσπών, φασόλι και φάβα Φενεού και φάβα Σαντορίνης. Η φάβα Σαντορίνης που έχουμε στο βάθος, οι σπόροι παιδιά είναι οι ίδιοι από αρχαιοβοτανικά στοιχεία βρήκαν απανθρακωμένους σπόρους από 4 έως 5.500 χρόνια π.Χ. και οι σπόροι είναι οι ίδιοι με τη φάβα Σαντορίνης που καλλιεργούνται τώρα. Ίδιο σκεπτικό ήταν και εδώ. Η φάβα Σαντορίνης είχε κάπως πέσει η απόδοσή της. Απομακρύναμε φυτά τα οποία ήταν ιωμένα, απομακρύναμε φυτά τα οποία δεν είχαν καλή απόδοση, απομακρύναμε φυτά τα οποία δεν ήταν παραγωγικά, κρατήσαμε την καλύτερη μαγιά, την αναπολαπλασιάσαμε, τη συγκρίναμε με το αρχικό υλικό και τώρα θα κάνουμε μια μαγιά την οποία θα την επιστρέψουμε στο συνεταιρισμό. Αντίστοιχα γίνεται η ίδια δουλειά με όλους τους συνεταιρισμούς. Θα την επιστρέψουμε στο συνεταιρισμό, να την αναπολαπλασιάσει και να τη δώσει σε καλλιέργεια πια στους παραγωγούς. Με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά τι κάνεις, κάνεις ένα update του παραδοσιακού πληθυσμού στο 2020-2025 έτσι, και το ξαναφέρνεις πια, είναι λίγο πιο ανταγωνιστικό για να παραμείνει στην καλλιέργεια. Είναι πολύ σημαντικό. Δεν βρέθηκε άλλη φάβα να καλλιεργείται και να πάει καλύτερα στη Σαντορίνη από τη φάβα Σαντορίνης. Δεν βρέθηκε άλλη σίκαλη από τη σίκαλη Βέβης για να δώσει παραγωγή στη Φλόρινα. Δεν βρέθηκε καλύτερο φασόλι από το πλακέ φασόλι Πρεσπών για να δώσει φασόλι στις Πρέσπες. Δεν βρέθηκε καλύτερη φάβα και φασόλι βανίλια από αυτά του Φενεού για να δώσει παραγωγή στο οροπέδιο Φενεού. Τώρα εδώ στόχος σε αυτά είναι η καλλιέργεια να μείνει εκεί πέρα, γιατί είναι προσαρμοσμένα εκεί πέρα. Η φάβα Σαντορίνης δεν θα είναι τόσο ανταγωνιστική να καλλιεργηθεί εδώ στη Θεσσαλονίκη. Θα υπάρχουν άλλες φάβες εμπορικές, θα πάνε καλύτερα. Είναι υλικό το οποίο είναι πολύ καλό για πολύ έντονες ξηροθερμικές συνθήκες. Εκεί που λες δεν φυτρώνει τίποτα, σε ένα ευστιογενές έδαφος, στάχτη δηλαδή, η οποία έγινε έδαφος με τον καιρό και βλέπεις αποδίδει. Σε ένα μέρος που είναι συνέχεια παγωμένο, κανένα εισιτήριο δεν πήγαινε καλά. Βλέπεις τσουκ, η Βέβη έδινε ψωμί. Εντάξει, δεν θα δώσει ένα πολύ μεγάλο εισόδημα. Όμως όλα αυτά τα κομμάτια είναι κομμάτια διατροφικής ασφάλειας. Η Σαντορίνη δηλαδή έχει 3 προϊόντα. Έχει. Εντάξει, πέρα από το είναι τουριστικό νησί. Πες ότι έγινε η κατάσταση όπως έγινε, τέλος πάντων τα προβλήματα που είχαν με το σεισμούς ή οτιδήποτε άλλο. Ή ο COVID που τα έκλεισε όλα. Τι έχεις, έχω το αμπέλι, έχω το ντοματάκι, έχω και τη φάβα. 3 προϊόντα να ζήσει ο κόσμος. Αντίστοιχα, η σίκαλη. Όλα αυτά, εντάξει, καλά να τα παίρνουμε. Το σκεπτικό του να τα παίρνουμε όλα απ' έξω, νομίζω δεν τρέχει, δεν είναι βιώσιμο. Μπορεί να έτσι να σχεδιάστηκε κάπως, δεν είναι βιώσιμο και ότι θα παρέχουμε μόνο υπηρεσίες. Πρέπει να παράγουμε κι εμείς. Και όταν θα παράγουμε και καλύτερη ποιότητα θα έχουμε και διατροφική ασφάλεια θα έχουμε και καλύτερες τιμές θα έχουμε.
Εδώ μπορείτε να δείτε ένα δείγμα από τις πολλές ποικιλίες τις παραδοσιακές που διατηρούμε στην τράπεζά μας. Συνολικά διατηρούνται 15.000 δείγματα, από τα οποία οι 9.000 είναι παλιές παραδοσιακές ποικιλίες και τα υπόλοιπα είναι αυτοφυή ήδη συγγενή με τα καλλιεργούμενα. Αξίζει τον κόπο πάντα κάποιος να ρίχνει μια ματιά, γιατί είναι και κάποια είδη που ακόμα και οι φοιτητές της γεωπονίας δεν τα έχουν δει ή δεν τα έχουν διδαχτεί καν στις σχολές τους. Το σουσάμι είναι μια καλλιέργεια που υπάρχει πλέον σε ελάχιστες περιοχές της χώρας μας. Έχουμε τη ρόβη, επίσης ένα κτηνοτροφικό είδος που ελάχιστα δείγματα έχουμε ακόμα στη συλλογή μας στην τράπεζα και ακόμα πιο ελάχιστα υπάρχουν στην καλλιέργεια. Κουκιά, διάφορα φασόλια όπως θα δείτε εδώ πέρα. Αυτό είναι το λαθούρι της Σαντορίνης, το Λάθυρους κλειμένου. Πλέον δυστυχώς η ποικιλία μεγάλης καλλιέργειας και τα είδη μεγάλης καλλιέργειας χάθηκαν σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και αυτά που μπορούμε να βρούμε ακόμα είναι κυρίως τα κυπευτικά, επειδή ακόμα τα καλλιεργούν ο καθένας στον κήπο του, ακόμα και για δική του κατανάλωση. Άρα πρέπει να δοθεί προτεραιότητα στη συλλογή όλων αυτών των ειδών. Όσο ακόμα υπάρχουν άνθρωποι που τα έχουν και τα καλλιεργούν ή τα έχουν και στις αποθήκες τους. Ο σκοπός είναι βέβαια των τραπεζών είναι να απαντούν και να διαθέτουν τις ποικιλίες που διατηρούν. Στη δική μας περίπτωση, επειδή το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων είναι το υπεύθυνο Υπουργείο για τους γενετικούς σπόρους της χώρας, δίνει κάποια άδεια και στη συνέχεια της άδειας προχωράμε εμείς και δίνουμε δείγματα. Προτεραιότητα δίνεται πάντα όταν πρόκειται για έρευνα, όταν πρόκειται για εκπαίδευση και πολλές φορές και όταν πρόκειται για επανακαλλιέργεια μιας ποικιλίας που χάθηκε από την περιοχή που την καλλιεργούσαν. Οι παραδοσιακές ποικιλίες, οι τοπικές ποικιλίες, σαφώς έχουν ένα ρόλο σημαντικό, γιατί είναι προσαρμοσμένες σε συνθήκες χαμηλών εισρωών, δηλαδή χαμηλή εισρωή σημαίνει λίγο νερό, σημαίνει λίγα φυτοφάρμακα ή καθόλου φυτοφάρμακα, λίγο λίπασμα ή καθόλου λίπασμα. Αυτά άλλα έχουν σχέση με το ενεργειακό κόστος της καλλιέργειας, έχουν σχέση με τη ρύπανση του περιβάλλοντος, οπότε σαφώς υπάρχει ένα εδώ σημείο που μπορεί να αξιοποιηθούν. Απ' την άλλη βέβαια πρέπει να πούμε ότι είναι τόσο ραγδαία οι επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης που και οι ποικιλίες οι τοπικές μπορεί να μην προλαβαίνουν να προσαρμοστούν. Αυτά είναι υπαρκτά προβλήματα, τα πληροφορούμαστε από τους αγρότες και εκεί είναι ένα δύσκολο θέμα το πώς θα γίνει και απαιτεί έρευνα, πώς θα γίνει η διαχείριση αυτών των καλλιεργειών προκειμένου να επιβιώσουν πλέον. Δηλαδή όταν λέμε να επιβιώσουν, δηλαδή να υπάρχει, να αναπαράγονται και να μπορούν να καλλιεργούνται. Δηλαδή με λίγα λόγια θέλω να πω ότι η ραγδαία μεταβολή των μετεωρολογικών συνθηκών από την κλιματική κρίση μπορεί να επιδράσει και αρνητικά και στις τοπικές ποικιλίες.